Το Europass αποτελεί ένα προσωπικό συντονισμένο φάκελο που απαρτίζεται από 5 έγγραφα προβολής των προσόντων, γνώσεων, ικανοτήτων και δεξιοτήτων που έχουν αποκτηθεί από την επαγγελματική και την εργασιακή πορεία ενός ατόμου. Στο πλαίσιο αυτής της πρωτοβουλίας εντάσσεται και η λειτουργία του Εθνικού Κέντρου Europass, που συντονίζει, διαχειρίζεται, προβάλλει και προωθεί τα 5 έγγραφα Europass, στοχεύοντας την αύξηση της αποτελεσματικότητας και της χρησιμότητάς τους. Το Εθνικό Κέντρο Europass Κύπρου δημιουργήθηκε και λειτουργεί στο Κέντρο Παραγωγικότητας Κύπρου από την 1η Μαΐου 2005. Εποφεληθείτε κι εσείς από τη νέα αυτή πρωτοβουλία, δημιουργώντας το δικό σας προσωπικό φάκελο Europass, ακολουθώντας τα 2 πιο κάτω βήματα. Συμπληρώστε από μόνοι σας τα 2 από τα 5 έγγραφα του Europass, το βιογραφικό σημείωμα Europass και το γλωσσικό διαβατήριο Europass, και ζητήστε την έκδοση των άλλων 3 εγγράφων, συμπλήρωμα πιστοποιητικού Europass, συμπλήρωμα διπλώματος Europass και κινητικότητα Europass, τα οποία συμπληρώνονται και εκδίδονται από τους αρμόδιους φορείς. Όλα τα έγγραφα σχεδιάστηκαν σε ευρωπαϊκό επίπεδο και έχουν κοινή μορφή για όλους τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το βιογραφικό σημείωμα Europass αποτελεί τον κεντρικό άξονα του φακέλου Europass, συμπληρώνεται από εσένα και σου προσφέρει τη δυνατότητα να παρουσιάσεις με σαφή και συνοπτικό τρόπο πληροφορίες για το σύνολο των επαγγελματικών προσόντων και ικανοτήτων σου, καθώς επίσης και άλλα προσωπικά σου στοιχεία. Το διαβατήριο γλωσσών Europass αποτελεί ένα άλλο προσωπικό έγγραφο του Europass, το οποίο σου επιτρέπει να καταγράψεις τις γλωσσικές σου γνώσεις και δεξιότητες. Η κινητικότητα Europass αποτελεί προσωπικό έγγραφο, το οποίο καταγράφει και πιστοποιεί βάσει κοινού ευρωπαϊκού υποδείγματος τη συμμετοχή σε μια οργανωμένη εμπειρία κινητικότητας σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με στόχο να διευκολύνει τον κάτοχό του να γνωστοποιεί καλύτερα τα ωφέλη που αποκόμισε από τη συγκεκριμένη εμπειρία, ιδίως σε επίπεδο ικανοτήτων. Το έγγραφο κινητικότητα Europass συμπληρώνεται από κοινού από τον αποστέλλοντα οργανισμό και τον οργανισμό υποδοχής που συμμετέχουν στο σχέδιο κινητικότητας στη γλώσσα που έχει συμφωνηθεί μεταξύ αυτών και του ενδιαφερομένου. Το συμπλήρωμα διπλώματος Europass αποτελεί ένα άλλο προσωπικό έγγραφο που χορηγείται σε αποφύτους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Το συμπλήρωμα διπλώματος δεν αντικαθιστά το αρχικό δίπλωμα ή πτυχίο, διευκολύνει όμως στο να είναι πιο κατανοητός ο τίτλος, το επίπεδο και το περιεχόμενο των σπουδών, ιδιαίτερα εκτός των συνόρων της χώρας προέλευσης. Το συμπλήρωμα πιστοποιητικού Europass χορηγείται στους κατόχους ενός διπλώματος ή πιστοποιητικού επαγγελματικής κατάρτισης. Είναι ένα συνοδευτικό έγγραφο που διασαφηνίζει τον τίτλο σπουδών και είναι κοινό για όλους τους κατόχους διπλώματος ή πιστοποιητικού που έτυχαν της ίδιας κατάρτισης. Το συμπλήρωμα πιστοποιητικού δεν αποτελεί υποκατάστατο του πρωτότυπου πιστοποιητικού, ούτε εγγυάται την επίσημη αναγνώρισή του σε μια άλλη χώρα. Συμβάλλει όμως στην ορθή αξιολόγηση του αρχικού πιστοποιητικού και ως εκ τούτου διευκολύνει την πιο εύκολη κατανόησή του, ιδιαίτερα από εργοδότες και εκπαιδευτικά ιδρύματα άλλων χωρών. Με την αξιοποίηση των δυνατοτήτων που παρέχει το Europass, διευκολύνεται η πρόσβαση των Ευρωπαίων πολιτών στην ενιαία αγορά εργασίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Europass, για πολύπλευρη κατάρτιση και επαγγελματικές ευκαιρίες στην Ευρώπη.